Προσοχή! Ακολουθεί πρόγνωση καιρού μέσω από ευρωπαϊκό ραντάρ της σημερινής μέρας και έπειτα ηχητικό μήνυμα. Αρχικά πιθανές βροχές και καταιγίδες θα σχηματιστούν τις πρωινές ώρες στα δυτικά, στην Στερεά και πρόσκαιρα στην Θεσσαλία, Μακεδονία και Αττική. Γρήγορα θα αποκτήσουν έντονο χαρακτήρα και θα επηρεάσουν πιθανόν το Ιόνιο, τα Ηπειρωτικά, την Θεσσαλία, τμήματα της Μακεδονίας και σχεδόν ολόκληρη τη Θράκη. Η Αττική μάλλον μπαίνει στο στόχαστρο για μεσημέρι και απόγευμα, προσοχή μάλλον στην βορειοδυτική και κεντρική Πελοπόννησο. Τα φαινόμενα θα εξασθενήσουν βράδυ με τις πιθανές καταιγίδες στο κεντρικό Ιόνιο. Οι άνεμοι στο Ιόνιο θα είναι κατά τόπους έως και 4 μποφόρ και στο Αιγαίο κατά τόπους έως 5 μποφόρ. Η θερμοκρασία θα παρουσιάσει μία μικρή αισθητή πτώση σε όλη την χώρα. Οι ρηπές ανέμου ενδέχονται να είναι ισχυρές κατά την διάρκεια μιας καταιγίδας. Αύριο περισσότερα. Καλό υπόλοιπο.